Μιλώντας για το Βυζάντιο, τα πρώτα πράγματα που μας έρχονται στο μυαλό δεν είναι οι επιστήμες και εφευρέσεις. Ακόμα και όσοι θαυμάζουν την ιστορία της Ανατολικής Ρώμης, θα μιλήσουν για μεγάλους αγίους και φιλοσόφους, ισχυρούς αυτοκράτορες, την αρχιτεκτονική και τη ζωγραφική, τη δύναμη του βασιλικού στρατού. Κι όμως η αυτοκρατορία της Κωνσταντινουπόλεως, το κράτος με το υψηλότερο μορφωτικό επίπεδο για την εποχή του, ήταν αναμενόμενο να βγάλει μεγάλα μυαλά που λάμπναν τον πολιτισμό της με τις γνώσεις και τις κατασκευές τους. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα τέτοιο άντρα, το Λέοντα το μαθηματικό. Ο Λέων γεννήθηκε το 790 στη Θεσσαλία, αλλά μεγάλωσε στην Άνδρο, στις Κυκλάδες. Αφού ολοκλήρωσε τη βασική του εκπαίδευση, πήγε στην Κωνσταντινούπολη για να διδαχθεί γραμματική και ποίηση. Καθώς όμως το πάθος του ήταν οι θετικές επιστήμες, γύρισε στο νησί του και εκεί, υπό την καθοδήγηση ενός μοναχού δασκάλου, έμαθε ρητορική, μαθηματικά και αστρονομία. Γύριζε στις βιβλιοθήκες των μοναστηριών για να μάθει όσα περισσότερα πράγματα μπορούσε και γρήγορα έγινε από τους καλύτερους της εποχής του. Το 835 γύρισε στην Κωνσταντινούπολη όπου έκανε ιδιαίτερα μαθήματα. Ως τότε ο Λέων ήταν άγνωστος και ζούσε φτωχικά. Η τύχη όμως είχε άλλα σχέδια. Σε μία εκστρατεία, ένας μαθητής του πιάστηκε αιχμάλωτος από τους Άραβες και οδηγήθηκε στη Βαγδάτη, στο παλάτι του Χαλίφη Αλ-Μαμούν. Ο Χαλίφης Αλ-Μαμούν ήταν φανατικός φίλος της μάθησης και είχε φτιάξει στην πρωτεύουσά του τον Οίκο της Σοφίας, ένα είδος πανεπιστημίου το οποίο γέμισε με βιβλία κάθε είδους, κυρίως αρχαία ελληνικά συγγράμματα που αγόραζε από τους Βυζαντινούς. Ο Μαμούν εντυπωσιάστηκε πολύ από τις μαθηματικές γνώσεις του νεαρού αιχμαλώτου, ακόμη περισσότερο δε όταν τον διαβεβαίωσε ότι στο Βυζάντιο υπήρχαν χιλιάδες άνθρωποι με την ίδια υψηλή μόρφωση. Ο Χαλίφης τον ελευθέρωσε και τον έστειλε στην Κωνσταντινούπολη, μαζί με μια σειρά από δύσκολα μαθηματικά προβλήματα. Ο νέος τα έδωσε στο δάσκαλό του και ο Λέων τα έλυσε χωρίς δυσκολία. Ο ενθουσιασμένος Χαλίφης έγραψε στον αυτοκράτορα Θεόφιλο, προσφέροντάς του αιώνια ειρήνη και τεράστιες ποσότητες χρυσού, ζητώντας για αντάλλαγμα την αποστολή του Λέοντα στη Βαγδάτη. Ο Θεόφιλος όμως αρνήθηκε. Αντίθετα, διόρισε τον Λέοντα δημόσιο διδάσκαλο και του παραχώρησε τον ναό των Αγίων 40, όπου γίνονταν δωρεάν επιστημονικές διαλέξεις. Το 840 τον έκανε και Μητροπολίτη, όμως με την παλινόρθωση των εικόνων 3 χρόνια μετά καθαρέθηκε ως οικονομάχος. Ήτανε μια δύσκολη εποχή για τον Λέοντα. Πολλά έργα του κάηκαν. Το ορθόδοξο καθεστώς όμως μπορεί να μην τον ήθελε για κληρικό, τον αναγνώριζε σαν επιστήμονα. Το 855 διορίζεται ύπατος των φιλοσόφων, πρίτανης δηλαδή, στη σχολή της Μαγνάβρας. Μαθητές του υπήρξαν μεγάλες προσωπικότητες, όπως ο Φώτιος ο Μέγας, που ήταν πατριάρχης της Κωνσταντινουπόλεως, ο Αρέθας, ο Κύριλλος με τον Μεθόδιο, φωτιστές των Σλάβων και ο αστρονόμος Θεοδίγιος. Ως μαθηματικός, ο Λέων εισήγαγε πρώτος τα γράμματα στις αλγεβρικές εξισώσεις, μαθαίνοντας αργότερα αυτή την καινοτομία στους Άραβες, και αντέγραψε το έργο πολλών αρχαίων Ελλήνων όπως του Ευκλήδη, του Αρχιμίδη και του Πτολεμαίου, κάνοντας σχόλια και διορθώσεις. Τέλος, ο Λέων ήταν και εφευρέτης. Αναβαθμίζοντας σημαντικά τις αρχαίες φρικτορίες, έφτιαξε ένα σύστημα φάρων που διέτρεχε για 2.000 χιλιόμετρα τη Μικρά Ασία, από τα ανατολικά σύνορα ως την Κωνσταντινούπολη. Έτσι, με φωτεινά σήματα, η πρωτεύουσα ειδοποιεί το κάθε φορά που γινόταν εισβολή Αράβων. Χάρη σε 2 μηχανικά ρολόγια που είχαν τοποθετηθεί στα άκρα του, το σύστημα αυτό έδινε ξεχωριστά μηνύματα σε περίπτωση νίκης, ήττας ή φυσικών καταστροφών. Ακόμη, έφτιαξε ένα μηχανικό σάρωθρο, κάτι σαν αυτόματη μηχανή οδοκαθαρισμού, και μεταλλικά πτηνά που κελαϊδούσαν, λιοντάρια που βρυχόντο και αγγέλους που σάλπιζαν για να πλαισιώσουν το θρόνο του αυτοκράτορα. Δυστυχώς τίποτα από αυτά δεν σώζεται σήμερα. Οι Άραβες λίγες δεκαετίες αργότερα κατέστρεψαν το ένα από τα 2 ρολόγια του συστήματος των φρικτοριών, ενώ τα μηχανήματα των ανακτόρων κόσμησαν το Ιερό Παλάτιο για αιώνες. Σε καιρούς οικονομικής κρίσης όμως, είτε τα άφηναν χωρίς συντήρηση και έτσι αχρηστεύονταν, είτε τα έλειωναν για να κάνουν νομίσματα. Το έργο και η καριέρα του Λέοντα όμως στέκουν αδιάψευτοι μάρτυρες για το βυζαντινό πάθος για μάθηση και το επίπεδο του ανατολικού πολιτισμού.
Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μας και επισκεφτείτε τη σελίδα μας kognoskoteam.gr.